Ήξερες ότι οι γάτες ενέπνευσαν την NASA να αναπτύξει διαστημική τεχνολογία που χρησιμοποιείται ακόμα σήμερα? Οι γάτες έχουν μια σχεδόν μαγική ικανότητα να στριφογυρίζουν στον αέρα και να προσγειώνονται στα πόδια του. Μάλιστα, αν αφήσεις το γατάκι σου να πέσει από τα χέρια σου, έχει ακριβώς αρκετό χρόνο και χώρο για να τα καταφέρει. Αλλά ποιο είναι το κόλπο του? Αυτό ακριβώς αναρωτιόντουσαν οι πιο λαμπροί φυσικοί του κόσμου για δεκαετίες. Και αυτό που ανακάλυψαν ήταν απίστευτο. Οι γάτες έχουν 30 εύκαμπτους σπονδύλους που τους επιτρέπουν να χωρίζουν το σώμα τους στα δύο και να περιστρέφουν κάθε μισό προς αντίθετες κατευθύνσεις ταυτόχρονα. Οι επιστήμονες δεν μπορούσαν να καταλάβουν πώς ήταν δυνατό, αφού φαινόταν να παραβιάζει τους νόμους της φυσικής. Μέχρι που το 1969 κατάφεραν επιτέλους να το εξηγήσουν. Η NASA το είδε και το προσάρμοσε κατευθείαν στην εκπαίδευση των αστροναυτών για τον προσανατολισμό σε μηδενική βαρύτητα. Έτσι, την επόμενη φορά που η γάτα σου προσγειωθεί στα πόδια της, αφού πέσει από το ράφι, μην την μαλώσει. Είναι ουσιαστικά αστροναύτης από τότε που η NASA υιοθέτησε το κόλπο της.